Γεια σου. Σήμερα θα μιλήσουμε για ένα πολύ ευαίσθητο θέμα, ένα θέμα όμως που αφορά σχεδόν τους πάντες, ανά τον πλανήτη, όχι μόνο όσους μιλάνε ελληνικά. Θα μιλήσουμε για το ρατσισμό. Τι είναι αυτός ο ρατσισμός και γιατί είναι πρόβλημα, γιατί θα κάνουμε ένα βίντεο γι' αυτό, γιατί θα κάνουμε μια ειδική αναφορά για το ρατσισμό. Είναι αυτή η θεώρηση μια ανώτερη αίσθηση, μια ανώτερη θεώρηση, μπορεί και αν είναι τόσο οργανωμένη, να είναι μέχρι και ιδεολογία, ότι μια ομάδα ανθρώπων, μια υποομάδα ανθρώπων, μια κατηγορία ανθρώπων, με βάση κάποια χαρακτηριστικά, είναι ανώτερη από οποιαδήποτε άλλη ομάδα ανθρώπων. Θα το πιάσουμε σήμερα αυτό το θέμα. Θα προσπαθήσουμε μέχρι το τέλος του βίντεο να ξεκαθαρίσουμε λίγο τα πράγματα. Ελπίζω να μου πεις και με τα σχόλιά σου πώς το βλέπεις. Σε διάδραση είμαστε, κάποιες σκέψεις θα μοιραστώ και θέλω να ακούσω και τις δικές σου. Είμαι ο Ευάγγελος Κατσιούλης, ψυχίατρος ψυχοθεραπευτής, αρκετά χρόνια στο πεδίο και είμαι σε αυτό το κανάλι για να μοιραστώ μαζί σου κάποιες σκέψεις. Κάποιες σκέψεις με τις οποίες μπορούμε να βελτιώσουμε τη ζωή μας. Θεωρητικό είναι αυτό. Αν όντως συμβεί πρακτικά, θα ήθελα να με ενημερώσεις. Θα χαρώ ιδιαίτερα να τα ακούσω. Πάμε τώρα στο θέμα μας, στο ρατσισμό. Γιατί είναι πρόβλημα ο ρατσισμός, γιατί κάνουμε ένα βίντεο, γιατί αναφερόμαστε, γιατί ο κόσμος αναφέρεται σε αυτόν, γιατί οι άνθρωποι μπαίνουν στη διαδικασία να λειτουργήσουν ρατσιστικά. Τι θα πει αυτό, γιατί μας προβληματίζει, γιατί ασχολούμαστε με αυτό το θέμα, γιατί υπάρχει καν αυτό το θέμα. Κάποιος θα έλεγε ότι ξεκινάνε όλα από μια ταυτότητα, την οποία τη χρειάζεται ο καθένας μας. Ποιος είναι ο καθένας μας, αν θες, μια αίσθηση για τον εαυτό μας, μια αίσθηση για την ύπαρξή μας. Ποιοι είμαστε, αν θες. Αυτό το ποιοι είμαστε πολλές φορές, αρκετές φορές, αρκετά συχνά δηλαδή, δεν απαντάτε από το ποιοι όντως είμαστε, αλλά απαντάτε από το τι μας αφορά ή από το τι επιλέγουμε να μας αφορά. Και εκεί πέρα μπορούμε να επιλέγουμε να μας αφορούν κάποιες ομάδες, κάποια σύμβολα, κάποιες έννοιες, κάτι στο οποίο εντασσόμαστε, κάτι το οποίο επιλέγουμε, κάτι εντός του οποίου γεννιόμαστε, κάτι που αφορά εμάς και δεν αφορά κάποιον διπλανό. Υπάρχει δηλαδή μια ανάγκη για ταυτότητα και πολλές φορές κάποιο κενό στην ταυτότητα, κάποια ανάγκη να αναγνωρίσουμε ποιοι εμείς είμαστε, καλύπτεται από το τι επιλέγουμε να μας αφορά, που επιλέγουμε να ενταχθούμε. Αφορά βέβαια, αντιλαμβάνεσαι, τα πάντα. Αφορά τη γλώσσα, αφορά τη θρησκεία, αφορά ομάδες, αφορά αθλητικές ομάδες, αφορά πολιτικές ομάδες, αφορά έθνη, αφορά σωματομετρικά χαρακτηριστικά, ο ψηλός ή ο κοντός, ο αδύνατος ή ο λιγότερο αδύνατος, αφορά το οτιδήποτε μπορεί να αφορά τους ανθρώπους βασικά. Σκέψου ότι είναι ένας κατακαιρματισμός, μια διαμερισματοποίηση του ευρύτερου πληθυσμού των ανθρώπων σε υποομάδες. Αυτή είναι η διαδικασία του ρατσισμού. Αυτή η ράτσα, αυτή η κάστα, η συγκεκριμένη στην οποία κάποιος ανήκει, για τον ίδιο που ανήκει σε αυτή την ομάδα ανθρώπων, είναι ανώτερη από οποιαδήποτε άλλη. Αντιλαμβάνεσαι ότι αυτός νιώθει ανώτερος από οποιοδήποτε άλλον, κάποιος άλλος που ανήκει και για τους δικούς του λόγους σε κάποια άλλη ομάδα μπορεί και εκείνος αντίστοιχα να νιώθει ανώτερος γιατί ανήκει σε μια διαφορετική ομάδα. Αυτό το βλέπουμε πολύ έντονα και στις αθλητικές υποδιαιρέσεις και στις θρησκευτικές υποδιαιρέσεις των ανθρώπων, που κάποιος που πιστεύει σε κάτι θεωρεί τον οποιοδήποτε άλλον που δεν πιστεύει, τον άπιστο, υποδέστερο. Έχει αυτό τις συνέπειες του. Οι άνθρωποι μπαίνουν στη διαδικασία να είναι συγκρουσιακοί, μπαίνουν στη διαδικασία να προστατεύσουν αυτό που οι ίδιοι πιστεύουν, αυτό στο οποίο οι ίδιοι έχουν ενταχθεί. Αν θες, και τα ιδεώδη, οι στόχοι, το καταστατικό μερικές φορές της λειτουργίας μιας ομάδας γίνεται αρκετά πολύ σημαντικό, μερικές φορές και πιο σημαντικό από το τι ο καθένας μπορεί να κάνει με τον εαυτό του μέσα στη ζωή του. Αν θες, προσανατολίζει διαφορετικά ή και αποπροσανατολίζει έναν άνθρωπο από το να διεκδικήσει αυτή την περίφημη, που λέμε σε κάθε βίντεο μας, βολική μας θέση μέσα στη ζωή, και προσανατολίζεται αυτός ο άνθρωπος προς το πώς θα εξυπηρετήσει τα συμφέροντα της συγκεκριμένης ομάδας στην οποία ανήκει. Τώρα, να το δούμε λίγο από πάνω, να το δούμε σαν πλαίσιο. Υπάρχουν ενδεχομένως κάποιοι άνθρωποι οι οποίοι μπορεί να καρπώνονται, να επωφελούνται από το πώς κάποιες ομάδες ανθρώπων μπορούν να λειτουργούν. Τι κυνηγάνε, πώς αυτό το δυναμικό της ομάδας, αυτοί οι άνθρωποι οι οποίοι ανήκουν σε αυτή την ομάδα έχουν τη δική τους δυναμική και πώς αυτό μπορεί κάποιος να το αξιοποιήσει προς οποιαδήποτε κατεύθυνση.
το έχουμε παρατηρήσει με αυτές τις εντάξεις ανθρώπων σε ομάδες από αρχαιοτάτο χρόνων, από τότε που οι άνθρωποι άρχισαν να συχνοτίζονται, να μαζεύονται και να σχηματίζουν ομάδες, που αυτές οι ομάδες η κάθε μία εξυπηρετούσε τα δικά της συμφέροντα, δεν εξυπηρετούσε τα συμφέροντα οποιασδήποτε άλλης ομάδας. Ήταν πολύ παλιά, ενδεχομένως ήταν και πολύ ανταγωνιστικά τα πράγματα και μπορεί να ήταν και θέμα επιβίωσης αυτή η ένταξη στην ομάδα και το να πρεσβεύει το κάθε μέλος της ομάδας τα συμφέροντα της ίδιας της ομάδας και καμιάς άλλης ομάδας ανθρώπων. Μπορεί ίσως ιστορικά στην εξέλιξη των ανθρώπων πολύ παλιά να υπήρχαν ίσως και κάποιοι λόγοι για αυτή την ομαδοποίηση και αυτή τη διαμερισματοποίηση. Εξελισσόμαστε όμως και εντασσόμαστε σε ευρύτερες κοινωνίες με πάρα πολλούς ανθρώπους γύρω μας. Πόσο περιθώριο έχουμε πλέον να γινόμαστε κομμάτια, γιατί επ' αυτού μιλάμε. Γινόμαστε κομμάτια και χάνουμε τη δυναμική του συνόλου, τη δυναμική της ανθρώπινης κοινωνίας, αν θα μπορούσε αυτή να εννοηθεί ότι απαρτίζεται και στελεχώνεται από όλους μας. Αποδυναμωνόμαστε, αν μπορούμε να το πούμε αυτό. Ξάλλου γνωστό είναι αυτό που λέγανε και παλιότερα οι αρχαίοι πρόγονοί μας, το διέρη και κυβέρνα. Το πώς δηλαδή μπαίνουμε σε διαδικασία να εντασσόμενοι σε κάποια υποομάδα του συνόλου, να χάνουμε τη δυναμική μας, να χάνουμε τη δύναμη που θα μπορούσαμε να είχαμε αν ήμασταν μια ομάδα, ήμασταν ενσωματωμένοι σε μια ευρύτερη ομάδα με όλους τους ανθρώπους μαζί. Κάποιοι κυβερνώντες, κάποιοι συμφεροντολόγοι, κάποιοι άνθρωποι σε ειδική θέση, σε κάποια θέση που έχουν ειδική επιρροή και ισχύ, μπορούν να θέλουν αυτή τη διαμερισματοποίηση του πληθυσμού των ανθρώπων για να μπορούν ίσως να τον διαχειριστούν πιο εύκολα. Εμείς όμως για ποιους λόγους μπορεί να λέμε ναι σε κάτι τέτοιο? Ποιοι είναι οι δικοί μας λόγοι να ανήκουμε σε μια μειονότητα, να μην μας αφορά ο γενικός πληθυσμός των ανθρώπων και να μας αφορά αυτή η ειδική ομάδα ανθρώπων την οποία εμείς την επιλέγουμε. Είπαμε μπορεί να είναι θέμα ταυτότητας, μπορεί να είναι οποιαδήποτε άλλη ανάγκη, μπορεί να είναι και θέμα εκπαίδευσης, γιατί πολλές φορές ανά τον πλανήτη και ανά διαφορετική κοινωνία οι άνθρωποι εκπαιδεύονται να ανήκουν σε συγκεκριμένες υποομάδες πληθυσμού. Αυτό είναι ένα μοτίβο, αν θες είναι κάτι πολιτιστικό, είναι κάτι κοινωνικό που μερικές φορές η κοινωνία το επιβάλλει στα μέλη της. Συνεχίζουμε να έχουμε το δικαίωμα της αυτοδιάθεσης, συνεχίζουμε να έχουμε δικαίωμα στο πώς θα καθοδηγήσουμε τον εαυτό μας μέσα στη ζωή. Αυτό είναι που συζητάμε και στα βίντεο που παρουσιάζω σε αυτό το κανάλι, πώς από τη δική μας πλευρά μπορούμε εμείς με τις δικές μας ενέργειες, με δικές μας πρωτοβουλίες να βελτιώσουμε τη θέση μας μέσα στη ζωή. Μπορεί να μην μας τη βελτιώσει κανένας άλλος, μπορεί οι άνθρωποι να μας βάζουν σε κουτάκια, μπορεί να μας βάζουν και σε περίεργους δρόμους να εκτελέσουμε, να ακολουθήσουμε συγκεκριμένες συντεταγμένες για οποιοδήποτε εξωτερικό ή όποιο άλλο συμφέρον και οποιοδήποτε λόγο που μπορεί καμιά φορά να μην μπορούμε να το φανταστούμε. Συνεχίζουμε όμως να έχουμε το δικαίωμα εμείς να μπορούμε να αποφασίσουμε, να καθοδηγήσουμε τον εαυτό μας μέσα στη ζωή και ενδεχομένως να βγούμε και έξω από μια περπατημένη, η οποία κατά τα άλλα είναι πολύ συγκεκριμένη και μπορεί να βάζει τους ανθρώπους να μαλώνουν μεταξύ τους. Αυτά τα λίγα για σήμερα, για το τεράστιο θέμα των υποομάδων των ανθρώπων και της θεώρησης κάτω από τη δημιουργία αυτών των υποομάδων, την έννοια του ρατσισμού. Θα ήθελα να ακούσω τα σχόλιά σου, μπορείς να μοιραστείς τα σχόλιά σου κάτω από το βίντεο, μπορείς να μου πεις εσύ τι έχεις αντιμετωπίσει από περιστατικά ρατσισμού, σε οποιοδήποτε επίπεδο και οποιοδήποτε περιβάλλον έχεις βρεθεί. Θα ήθελα να είναι έντονη όσο γίνεται έντονη αυτή η διάδραση μεταξύ μας. Γι' αυτό το λόγο βγαίνουν αυτά τα βίντεο, για να μπορούμε να επικοινωνήσουμε, να ανταλλάξουμε πληροφορίες, να γίνουμε όλοι καλύτεροι αν θες. Μπορείς να γραφτείς και στο κανάλι, μπορείς να μένεις ενημερωμένος για όποια επόμενο βίντεο επιλέγοντας το καμπανάκι ειδοποιήσεων. Μπορείς να μοιραστείς το βίντεο με οποιονδήποτε κρίνεις ότι μπορεί να το βρει χρήσιμο. Μπορείς να δείξεις και πόσο πολύ σου άρεσε αυτό το βίντεο. Για να το βλέπεις τέτοια ώρα μέχρι αυτό το σημείο, λογικά σου άρεσε. Και κατά τα άλλα, εμείς είμαστε σε επικοινωνία. Γεια σου!